Η κατάσταση στην Πελοπόννησο και στην Αρκαδία είναι αποκαρδιωτική. Όταν σε μια περίοδο που τα τελευταία 4 χρόνια με το Ταμείο Ανάκαμψης στη χώρα στην κυριολεξία έβρεξε δισεκατομμύρια, στην Πελοπόννησο και στην Αρκαδία η κατάσταση, όχι απλώς κρατήσαμε ομπρέλες, αλλά κρατήσαμε και τα μυαλά μας κλειστά. Δεν ανοίξαμε μια κουβέντα και μια σκέψη για την αναπτυξιακή προοπτική αυτού του τόπου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, αν κάποιος μπει στην ιστοσελίδα της Ελληνικής Στατιστικής Υπηρεσίας, θα δει ότι όλα τα στατιστικά δελτία για την Πελοπόννησο και ειδικά για την Αρκαδία είναι τραγικά. Η Αρκαδία αυτή τη στιγμή είναι μακράν ο τελευταίος νομός σε όλους τους δείκτες στην Πελοπόννησο, σε αποκαρδιωτικό επίπεδο. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι πρέπει επιτέλους να αρχίσει μια μεγάλη συζήτηση πέρα και πάνω από αντιπαραθέσεις και στήρους κομματικούς ανταγωνισμούς, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε στην Αρκαδία και στην Πελοπόννησο, γιατί πραγματικά η Πελοπόννησος, το πιστεύω και αυτός είναι ο βασικός λόγος που δίνω την μάχη των περιφερειακών εκλογών, μπορεί να έχει την ισχύ κράτους. Είναι μια πολύ μεγάλη περιφέρεια, ιστορική περιφέρεια, έχει αναδείξει μεγάλες πολιτικές, πολιτισμικές, ιστορικές, θρησκευτικές προσωπικότητες και είναι αμαρτία από το Θεό, αλλά και για την ιστορία της χώρας, το παρόν και το μέλλον της, η Πελοπόννησος και η Αρκαδία να είναι σε αυτή την κατάσταση σήμερα. Ο πρώτος περιφερειάρχης εκλεγμένος, θα σας πει κάποιος, ήταν ο Πέτρος Αρατούλης. Και μάλιστα η έδρα του και η έδρα της περιφέρειας ήταν η Τρίπολη και παραμένει να είναι η Τρίπολη. Δεν θα έπρεπε τουλάχιστον η έδρα της περιφέρειας να μην είναι σε αυτή την κατάσταση που πράγματι έτσι είναι όπως τα περιγράψα? Θα σας παραπέμψω πάλι και εσάς και τους τηλεθεατές με το χέρι στην καρδιά όλοι να κάνουμε με βάση πραγματικά περιστατικά και στοιχεία έναν έλεγχο. Ο Πέτρος Στατούλης εξελέγει το 2010 και αν ανατρέξετε πάλι στην Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία θα δείτε ότι ο ετήσιος ρυθμός ανάπτυξης του περιφερειακού ΑΕΠ για την Πελοπόννησο τότε ήταν μείον 0,7-0,5%, δηλαδή είχε αρνητικούς ρυθμούς ανάπτυξης, είχε ύφεση η Πελοπόννησο. Παρέλαβε δηλαδή μια Πελοπόννησο με 7,5% ύφεση, τρομακτικό, τρομακτικό. Δεν θα σας μιλήσω για τα έργα που έκανε, αν δεν έκανε, την Αθήνα την παράθεση. Θα σας πω τι παρέδωσε το 2019, μετά από 9 χρόνια μνημονίων που δεν υπήρχε μαντήλι να κλάψουμε στην Ελλάδα, δεν υπήρχε ρευστότητα. Από μείον 0,7 παρέδωσε μια περιφέρεια στο 2,9 ανάπτυξη, στο συν 2,9. Λοιπόν, σε τι εποχές, από το 2010 μέχρι το 2019, που δεν υπήρχε ρευστότητα, δεν υπήρχαν χρήματα, έπρεπε να κρατήσει ζωντανές τις υποδομές, τους ανθρώπους, τις υπηρεσίες, έτσι, και κατάφερε, έκανε όλη αυτή τη μεγάλη αλλαγή και κράτησε όχι απλώς ζωντανή την Πελοπόννησο και την Αρκαδία, αλλά παρέδωσε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης, τέταρτη περιφέρεια σε ανάπτυξη στη χώρα. Από το 2019 μέχρι σήμερα, 4 χρόνια, που στην χώρα δόθηκαν 30 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης, ευρωπαϊκό χρήμα, και άλλα 50 δισεκατομμύρια που έφυγαν, που αυξήθηκε το χρέος του ελληνικού δημοσίου. 50 συν 30 είναι 80 δισεκατομμύρια. 80 δισεκατομμύρια δόθηκαν στον ανεμιστήρα, μοιράστηκαν παντού, όλες οι περιφέρειες πήραν χρήμα, χρήμα ζεστό για έργα. Στην περιφέρεια Πελοποννήσου και στην Αρκαδία δεν δόθηκε τίποτα. Τίποτα απολύτως. Αν κάνουμε μια αναδρομή και δούμε ότι προεκλογικά η ίδια η κυβέρνηση έλεγε στην Κρήτη, στην περιφέρεια Κρήτης, έδωσε 8 δισεκατομμύρια μέσα σε 4 χρόνια. Δηλαδή όσο στήχησε πανελλαδικά ολόκληρη η Ολυμπιάδα του 2004, έγιναν έργα ίδιας αξίας και ίδιων χρημάτων στην Κρήτη. Άρα λοιπόν το πράσινο νησί έγινε μπλε, όχι γιατί ήταν το φως το αληθινό, γιατί ήταν χρήματα και έργα. Στην Πελοπόννησο και στην Αρκαδία, καλόπιστα, τον κάθε πολίτη, τον κάθε συμπατριώτη να σκεφτεί πόσα έργα έγιναν και ποια και πώς αυτά βοήθησαν, αν βοήθησαν, στην ανάπτυξη της Πελοποννήσου και της Αρκαδίας. Ο ρόλος της περιφερειακής αυτοδιοίκησης είναι εξαιρετικά σημαντικός και γι' αυτό αποφασίστηκε, όπως σε όλο το σύγχρονο κόσμο, ο δεύτερος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης, περιφέρειες δηλαδή, να είναι αιρετές, να εκλέγονται δηλαδή. Γιατί πέρα από το ότι είναι το μόνο αντίδοτο δημοκρατίας σήμερα στη σύγχρονη διακυβέρνηση, γιατί οι τοπικές κοινωνίες ξέρουν να αυτορυθμίζονται, ξέρουν να περιλαμβάνουν δηλαδή, να είναι πολυσυλλεκτικές και να περιλαμβάνουν ανθρώπους και προσωπικότητες από ευρύτερους πολιτικούς χώρους και να συγκροτούν δυνατές τοπικές διακυβερνήσεις για να πάνε μπροστά τον τόπο τους. Αυτό βοηθάει
ταυτόχρονα στην αναπτυξιακή πολιτική της περιοχής. Πώς? Πρέπει να σχεδιάσουμε σε 6 επίπεδα. Πρέπει να εκπονηθεί ένα master plan σε επίπεδο περιφέρειας, σε ολόκληρη περιφέρεια Πελοποννήσου. Το δεύτερο επίπεδο είναι σε επίπεδο νομού, σε κάθε έναν από τους 5 νομούς. Το τρίτο επίπεδο είναι σε κάθε επίπεδο δήμου, είναι 26 δήμοι σε όλη την Πελοπόννησο. Από εκεί πέρα, σε κάθε δήμο, σε επίπεδο δημοτικής ενότητας, επιπλέον σε κάθε κοινότητα και τελευταίο το έκτο επίπεδο, το χαμηλότερο, σε επίπεδο οικισμού. Η Αρκαδία έχει 5 δήμους, 23 δημοτικές ενότητες, 242 κοινότητες και 407 οικισμούς. Έχω συγκεκριμένη πρόταση, άποψη και σχέδιο που θα το καταθέσω και στα όργανα της παράταξης, αλλά θα μιλήσω και στους συμπατριώτες μου γι' αυτό, με συγκεκριμένο κοστολόγιο, με συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα και το κυριότερο, με συγκεκριμένη στοχοθεσία. Το τι πρέπει να γίνει, πότε, σε πιο ευρύτερο πλαίσιο από την περιφέρεια, το νομό, το δήμο, τη δημοτική ενότητα, την κοινότητα και τον οικισμό, για το πώς θα πάμε μπροστά μέχρι το 2028 και να είναι ξεκάθαρο το τι θα κάνουμε. Και εμένα ο στόχος μου δεν είναι απλώς η ανάπτυξη. Το ξαναλέω. Ο στόχος μου είναι να δημιουργηθεί μια πανίσχυρη Πελοπόννησος, μια Πελοπόννησος που θα έχει ισχύ κράτους στην κυριολεξία, όσο και αν αυτό ακούγεται ακραίο. Η Πελοπόννησος δικαιούται να σηκώσει ανάστημα και να παίξει το ρόλο της όχι μόνο για τους ίδιους τους Πελοποννήσιους, αλλά για το παρόν και το μέλλον αυτής της χώρας.